Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των αιτιούσιων, δώσ' ημίν σήμερον, κι άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίαμεν τις οφειλέτες ημών. Και εμείς εν έγγυς ημάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρό. Τρία τα ξέρει όλα. Μου τύχανε σε ζωή μου, δεν είμαι. Ανάξια είμαι. Το 1992, όταν γύρισα από το Ιεροσόλυμα, που γνώρισα τον Χριστό. Τότε γνώρισα τον Χριστό. Γιατί ως τότε ήμουν χωρίς Χριστό επιφανειακά. Τέλος πάντων. Προ-Χριστού ζωή και μετά Χριστό ζωή. Ήρθε μια φίλη να μου πει ότι πάμε στο χωριό, γίνεται μια πανήγυρη, μου λέει. Θέλεις να έρθεις? Λέω, σε ποιο χωριό? Μου λέει, στην Ανήθα. Τι πανηγύρι της λέω? Μου λέει, το Αγίου Φιλίμωνα. Ο Αγίος Φιλίμωνας, όταν ήμασταν μικρά παιδιά, μας είχε πάρει η μαμά μου με τα γαϊδουράκια από το χωριό μας που είναι το Θάρι. Πήγαμε στην Ανήθα με τα γαϊδουράκια, μας πήρε μικρά. Και το ξύπνησε μέσα μου αυτή η μνήμη. Φεύγουμε λοιπόν, λέω του Νίκο, πάμε Νίκο στην Ανήθα. Μου λέει, πού είναι Ανήθα? Δεν ήξερα ούτε καν που είναι το χωριό αυτό. Του λέω, είναι ο Άγιος Φιλίμωνας, γίνεται πανηγυρί και να πάμε. Μου λέει, δεν πας καλά, μου λέει, που θα σε πάρω από στον Άγιο Φιλίμωνα. Μες στη νύχτα, γιατί δούλευα και σχόλασα τη δουλειά και ήταν και νύχτα. Νοέμβριος μήνας, 21 Νοεμβρίου παραμονή. Ένας αέρας, ένα κακό, ένα κρύο. Λέω, εγώ θα πάμε. Το εγώ, εδώ χρειάζεται το εγώ. Εγώ του λέω, θέλω να πάμε στον Άγιο Φιλίμωνα. Θέλω να πάμε, να προσκυνήσουμε, γιατί είναι πανήγυρι του σήμερα. Τέλος πάντων, δεν ήθελε ο Νίκος. Λέω του μπαζανάκι μου, του γαμπρού του. Νίκο, Δημήτρη, σε παρακαλώ, πες του Νίκου να πάμε στον Άγιο Φιλίμωνα, να έρθεις και εσύ παρέα του, λέω, να είμαστε όλοι μαζί, να πάμε. Εντάξει, θα σε μου λέει. Το λέει ο Δημήτρης, τέλος πάντων τακτοποιηθήκαμε, ξεκινάμε, πάμε, φεύγουμε. Ένα κρύο, ένα κακό, ένας αέρας. Η μάνα μου που ήταν χριστιανή, άνθρωποι της Εκκλησίας, τρελάθηκες, μου λέει, βραδιάτικα κόρη μου, πάτε 9 παρατέταρτο, φύγαμε από εδώ το βράδυ, Νοέμβριο μήνα. Λέω, θα πάμε. Με τη χάρη του Αγίου Φιλίμωνα θα πάμε. Φτάνουμε εκεί. Είχα πάρει τους άρτους μου, τις αρτοπλασίες μου, τα πρόσφορα μου, όλα αυτά, τα τάματα τέλος πάντων που είχα. Μπαίνουμε, προσκυνάμε μέσα στην εκκλησία. Εγώ έμεινα σαν να ήμουν σε άλλο κόσμο. Θαμπόθηκα από ότι είναι ένα μικρό μοναστήρι, αλλά πολύ χάρη του Αγίου. Ο παππούς της κουμπάρας μου, της Μαρίας, ήταν ο ιερέας εκεί, ο Γεώργιος ο Καλιβούρης. Πήγαμε στην εκκλησία και βλέπω πολλές γιαγιάδες εκεί που καθόντουσαν με τα μαντιλάκια τους. Έχουν έθιμο στη γιορτή του Αγίου, κάθε χρόνο το βράδυ της παραμονής, ξενυχτάμε και ψάλλουμε τα τροπάρια και την παράκληση του Αγίου. Και βλέπω και ένα κορίτσι να κάθεται ταπεινό εκεί στο εικόνα μπροστά και να διαβάζει. Μου έκανε φοβερή εντύπωση, που ήταν νέο παιδί, ας πούμε, και ήταν η Μαρία, η κουμπάρα μου. Τότε την γνώρισα τη Μαρία. Διάβαζε την εξεταστική της όλη τη νύχτα και το πρωί σηκώθηκε, πήρε το αμάξι της και ήρθε στη Ρόδο να δώσει εξετάσεις. Προσκυνήσαμε, μας δώσανε οντά, καθίσαμε, βάλαμε τα πράγματά μας. Εμείς τότε είχαμε συγκρότημα χορευτικό, χορεύαμε. Και κατεβήκαμε κάτω στο χωριό που είχαν χορό. Πανήγυρη ήταν, είχαν χορό. Χορέψαμε, διασκεδάσαμε. Γυρίζουμε πίσω, ήμουνα και κουρασμένη από τη δουλειά. Το μοναστήρι ανοιχτό, αλλά δεν μπήκαμε μέσα. Πήγαμε να κοιμηθούμε στον οντά. Όπως ήταν οντάς, ξαπλώνουν ο Μπαζανάκης μου, ο Νίκος, η Ελένη μου, είχα την κόρη μου τη μικρή μαζί και εγώ έξω. Η πόρτα, κλείσαμε την πόρτα του οντά. Οντάς, ξέρετε, είναι τα δωμάτια που μας παραχωρήσαν. Ήτανε 2 παρά που πήγαμε, να ήταν 3 παρά, δεν πρόλαβα να κοιμηθώ. Δεν θυμάμαι αν κοιμόμουν ή αν ήταν όνειρο. Ένας ψηλός άνθρωπος με λαχρινός έρχεται και όπως ήμουν ξαπλωμένη, έρχεται και μου λέει, σήκου πάνω, ήρθε να με δεις και κοιμάσαι? Ναι, ποιος είναι εδώ και πήγε τέτοια ώρα μέσα στο δωμάτιο μου? Σηκώνουμε πάνω, παρόλο που φοβήθηκα, σηκώθηκα, ανοίγω την πόρτα, βλέπω δεξιά αριστερά, δεν είναι κανένας.
Λέω ποιος είναι, λέω θα ξανάρθει. Πού να φτάσει στο μυαλό μου εμένα. Πού να κοιμηθώ, πώς να κοιμηθώ με αυτό που είδα. Κάθομαι λοιπόν και περιμένω να ξημερώσει. Ξημερώνει 6 παρά. Ακούω βήματα έξω από το ονοντά, βγαίνω έξω, βλέπω ήταν ο Παπαγιώρης συγχωρεμένος, τόσο φορές η ψυχούλα του. Λέω καλημέρα πατέρα. Καλημέρα μου λέει Λαερμενίτσα μου. Το χωριό μου που πήγατε στο Θάρι, Λάερμα λέγεται και με γνωριστήκαμε πια και τι είναι μου λέει πρωί-πρωί. Λέω πατέρα του, λέω κάποιος ήρθε τη νύχτα, λέω μπας και ήρθατε εσείς του λέω. Από πού να μου λέει κορμό, κλειστά δεν είναι και λέω κλειστά. Ποιος ήρθε μου λέει. Λέω ένας ψηλός μαλαχρινός σαν εσένα του λέω περίπου και με σήκωσε πάνω. Τι σου κάνει, τι σου είπε μου λέει. Λέω μου λέει σήκω πάνω ήρθε να με δεις και κοιμάσαι. Ποιος ήταν μου λέει, ποιος ήταν. Ο Αγίας Φιλίμωνας μου λέει, ποιος ήταν του λέω. Ο Αγίας Φιλίμωνας, Παναγία μου. Ήρθες κόρη μου με την ψυχή σου και σε ήθελε να μείνεις εκεί, στο μοναστήρι του να μπει, να ξενυχτήσεις μαζί του. Εσύ πήγες και κοιμήθηκες, μου λέω, εγώ ήμουν κουρασμένη, λέω. Παντελώ και κοιμήθηκα. Και από τότε, από το 1992 μέχρι σήμερα που ζούμε, κάνα 2 φορές δεν πήγα μόνο. Κάθε χρόνο πάμε, κάνουμε τα τάματα μας όλα αυτά και καθόμαστε και ξενυχτάμε στο Μεγαλόχαρο, όλη νύχτα τον ψάλλουμε, μεγάλη χαρά. Έγινε θέμα, συζητήθηκε εκεί ότι ο Άγιος Φιλίμωνας παρουσιάστηκε στη Λαερμενή. Λέω είμαι ανάξια για να δω τον Άγιο Φιλίμωνα, δεν είμαι άξια να δω Άγιο μπροστά μου για όνομα του Θεού. Και την επόμενη χρονιά που ξαναπήγαμε πάλι κουρασμένη γιατί πάντα δούλευα, καθόμουν μπροστά στο δεσποτικό, καθόμασταν έτσι. Και με ψιλοπήρε ο ύπνος έτσι, σαν να κουράστηκα, άνθρωπος είμαι. Πάλι ένας αέρας μπροστά μου και 3 φορές. Καθόμασταν πολλές γυναίκες. Δεύτερη φορά πάλι το ίδιο. Όλες με έπαιρνε λίγο ύπνος. Λέω βρε κορίτσια, ποια είναι που με σκουντάει, λέω και. Ποιος σε σκουντάει, μου λέει, γιατί ποιος φτάνει, μου λέει κοντά σου να σε σκουντήσει. Λέω μα ένας αέρας μπροστά μου, λέει και ένα σκούντι μου. Σήκω και πήγαινε μπροστά του στην εικόνα του και κάτσε εκεί, μου λέει, γιατί εκεί είσαι τέλειο. Και πήγα και κάθισα στο Μεγαλόχαρο. Και από τότε καταβάλω περάτροπες προσπάθειες να μείνω ξύπνια όλη νύχτα, γιατί ξέρω ότι. Μου είχε πει ναι, κάποιος μου πείραξε και μου λέει εκεί τη δεύτερη χρονιά που είδα τον αέρα και περπάταγε και τον ένιωσα. Μου λέει δεν θα έρθει σήμερα, μου λέει ο Φιλίμωνας, γιατί μου λέει στην Κωνσταντινούπολη. Λέω πού το ξέρετε ότι είναι στην Κωνσταντινούπολη. Μας το είπε, μου λέει, μου κάνανε και πλάκα, με πειράζανε. Κι όμως η χάρη του μεγάλου του Αγίου. Ο Άγιος Φιλίμωνας ήταν γιατρός. Τα χρόνια εκείνα τον παίρνανε τους ανθρώπους που είχαν ψυχολογικά προβλήματα, σχιζοφρενείς, δεν είχαμε ψυχιάτρους τότε. Τους παίρνανε εκεί, τους δένανε με αλυσίδες και παίρνανε ο Άγιος και τους αγίαζε. Τους έκανε καλά. Μια κοπέλα ήταν παράλυτη από τη Θεσσαλονίκη, αυτό το άκουσα την πρώτη χρονιά. Και στη Θεσσαλονίκη. Και ο άντρας της ο καημένος, απελπισμένος, πούλησε όλη την περιουσία να την κάνει καλά τη γυναίκα του, δεν γιατρευόταν. Εκεί που καθόταν και έλεγε τον πόνο του καημένου, ένα σπίτι έχω να το πουλήσω και αυτό, να πάρω και τη γυναίκα μου να γίνει καλά γιατί είναι νέα και δεν μπορεί να περπατήσει. Και όταν άκουσα έτυχε, όπως έτυχε εμάς, να είναι ένας Ροδίτης εκεί. Άκουσε τον πόνο του ανθρώπου και του λέει, υπάρχει ένας γιατρός του λέει στη Ρόδο που δεν θέλει λεφτά. Να την πάρεις εκεί τη γυναίκα σου και θα γίνει καλά. Γιατρός χωρίς λεφτά του λέει, ναι του λέει. Του είπε θα πάρεις το καράβι, θα κατέβεις και από εκεί θα πάρεις το λεωφορείο, τον κατοτόπισε τέλος πάντων πώς θα έρχονταν στη Ρόδο. Πήρε τη γυναίκα του με καρότσι. Την έφερε στη Ρόδο, πήγανε στον Άγιο Φιλίμωνα και την ώρα που ο ιερέας έβγαζε τα Άγια Μυστήρια, η κοπέλα ήταν στο καρότσι, πάτησε τα πόδια της πάνω και σηκώθηκε και λέει φέρτε μου παπούτσια να περπατήσω. Είναι ολοζώντανος ο Άγιος Φιλίμωνας. Ο Άγιος Φιλίμωνας έκανε καλά τον αδερφό μου. Ο αδερφός μου έχει προβλήματα με το ψυχολογικά και εμάς. Και τον άφησα γι' αυτό από κάθε χρόνο, για τον αδερφό μου. Και είναι καλά. Είναι καλά. Τον εγιάτρεψε, του βγάλε σύνταξη, γιατί είναι νέο παιδί, ο αδερφός μου είναι 58 χρονών. Και είναι καλά, δόξα τω Θεώ. Χάρη στον Άγιο Φιλίμωνα. Είναι ζωντανό. Ο Άγιος Φιλίμωνας ήταν μαθητής του Απόστολου Παύλου. Πού, άμα θέλει κάποιος να προσκυνήσει, πού βρίσκεται ο Άγιος? Στην Ανίδα, στο χωρίο της κουμπάρας μου. Είναι ένα μοναστήρι στη Ρόδο. Και αυτό το μοναστήρι οι Αρνηθενοί το έχουν
Ξέρετε τι κόσμος πάει στη γιορτή του. 21 είναι τα εισόδια της Θεοτόκου το πρωί και το απόγευμα είναι παραμονή του Αγίου Φιλίμωνα. Πάνε πολλά λεωφορεία, πάει πολλοί κόσμος, μαγειρεύουν, είναι η νηστεία των Χριστουγέννων. Και μαγειρεύουν η οικογένεια της κουμπάρας μου, τα αδέρφια, γιατί είναι όλοι παπάδες εκεί. Η οικογένεια όλοι είναι παπάδες. Μαγειρεύουν, κάνουν ψάρι με σπανάκι, με ψάρια δηλαδή, τρώνε και φασόλια. Και φιλόξενο χωριό, φιλόξενοι άνθρωποι. Και από τότε γνώρισα αυτούς τους ωραίους ανθρώπους. Και που τους έφερε ο Θεός κοντά μου και να βαφτίσω και το παιδάκι τους. Δεν είναι δώρα του Θεού αυτά, τι είναι. Τι θέλουμε να δούμε για να πιστέψουμε ότι ο Θεός μας χαρίζει δώρα. Είναι οι ευλογίες του Θεού. Μεγάλες. Όλες οι ευλογίες. Μεγάλες. Κυρία Αναστασία, θα ήθελα να σας ρωτήσω αυτό που μας έχετε πει και πριν για τα μπουκαλάκια. Α, του ταξιάρχη. Το ταξιάρχη, ναι. Ναι. Όταν έχουμε πίστη μέσα μας, και το λέω μέσα από την καρδιά μας, ο Θεός πάντα μας ακούει. Πολλοί άνθρωποι, είναι χρόνια τώρα αυτό, δεν είναι... έχουν ένα πρόβλημα υγείας, μια παράκληση, μια δέηση στον Άγιο, μια ευχή τέλος πάντων να τους κάνει καλά. Και τα γράφουν σε χαρτάκι, βάζουν το όνομά τους, βάζουν το τηλεφωνό τους. Δεν είναι ανώνυμα, δεν είναι δηλαδή να πεις ότι αυτό το είπαν κάποιοι και κάτι έγινε. Είναι ολοζώντανο παράδειγμα. Έχουν βγει όλοι οι άνθρωποι αυτοί που εργάζονται εκεί στο μοναστήρι και υπάρχει το μουσείο και υπάρχουν τα τάματα αυτά μέσα στο μουσείο, που είναι απόδειξη της πίστης μας, ότι είναι από τον Πειραιά, από τη Θεσσαλονίκη, ένα κορίτσι τελευταία, ένα κοριτσάκι 10 χρονών. Κάποιο πρόβλημα υπήρχε με την οικογένειά της και της είπανε για τον Πανορμίτη και έβαλε στο μπουκαλάκι μέσα αυτή το αίτημα που λέμε, το αίτημα στον Άγιο, το γράμμα, το έγραψε στην τηλέφωνο διεύθυνση και ήρθε στο μοναστήρι έξω ακριβώς στην προβλήτα εκεί του μοναστηριού και το παρέλαβαν οι άνθρωποι και πήραν τηλέφωνο και πράγματι ναι. Τους είπαν ότι ναι, το παραλάβαμε το μπουκάλι, το παραλάβαμε. Μπουκάλι. Δεν είναι... Αυτά είναι από τα αληθινά θαύματα του Θεού μας. Παρομοίως μας είναι η δύναμη μας. Ο Αρχάγγελος. Αν η Ελλάδα μας κρατείται είναι στα χεράκια του Αρχαγγέλου. Και δεν φοβόμαστε, γιατί οι Σιμιακοί το λένε. Αυτοί που είναι από το νησί εκεί, ότι ο Πανορμίτης μας το λένε Παρελιμνιώτη. Οι Σιμιακοί το λένε Παρελιμνιώτη. Χτες είδα ένα ταξιτζή. Μου έκανε φοβερή εντύπωση. Πρωί-πρωί ήταν σκοτεινά ακόμα, που πήγαμε στην εκκλησία το πρωί. Με το ταξάκι του ήρθε ο άνθρωπος, σταμάτησε, δεν έφερε κόσμο. Ήρθε, μπήκε μέσα. Με βλάβια, σταμάτησε, έκανε την προσευχή του στον ταξιάρχη για να πάει να δουλέψει. Είναι δύναμη Πανορμίτη. Ξέρετε πόσος κόσμος έρχεται το καλοκαίρι που μένουν εκεί. Από Αυστραλία, Αμερική, Καναδά. Έρχονται ειδικά για τον Πανορμίτη. Μα και οι Τούρκοι. Ορθόδοξοι όλοι, έτσι. Ναι, βέβαια. Τούρκοι. Ο Τούρκος ήταν αυτός που όταν, να σας πω ήταν η Κεραμαριό η Σιμιακιά που βρήκε την εικόνα του Αγίου στο μέρος εκεί. Αυτή η γυναίκα είχε ένα χωράφι εκεί πέρα και όπως σκάλιζε βρήκε την εικόνα. Την πήρε στο σπίτι της, του ταξιάρχη, μια μικρή. Πήρε στο σπίτι της, ξανά φύγε η εικόνα, πήγε πίσω, πάλι στο σημείο εκείνο. Λέει, ταξιάρχη μου, τι θέλει πού θέλει να σου... κάτι θέλει να μου πεις. Και τελικά κατάλαβε ότι ήθελε να χτίσει το μοναστήρι του εκεί, στο σημείο που ήθελε εκείνος. Επέλεξε εκείνος να χτίσει το μοναστήρι. Δεν το βέβαια. Εκείνος το επέλεξε. Και ξεκίνησε η Κεραμαριό, αυτή που την επέλεξε ο ταξιάρχης, να είναι ο πληροφοριοδότης για να χτιστεί ο ναός του. Και μάζεψε, ειδοποίησε κόσμο και τους είπε: βρήκα μια εικόνα στο τάδε σημείο και πρέπει να χτίσουμε το μοναστήρι, αφού μου το είπε ο Άγιος, ο ταξιάρχης. Και ξεκινήσανε να φέρνουν υλικά, γιατί ήταν κατσικόδρομος, δεν ήταν πέτρες εκεί που. Με βλέπεις εδώ το δρόμο. Κατσικόδρομος, δεν μπορούσε να πατήσει άνθρωπος. Και έφευγε από τη Σύμη με γαϊδουράκι, με τα πόδια. Επήγαινε όταν κάνανε πια ένα μικρό μοναστηράκι και μια μέρα ήταν η γιορτή του. Και ξεκίνησε με ένα στάμνι που είχε πάνω, ούτε νερό δεν είχε. Είχε βασιλικούς στο μοναστήρι.
Και πήγε πια να τον ασπρίσει, να τον καθαρίσει και να γίνει γιορτή του την επόμενη μέρα. Εφορτώθηκε το σταμνί και πήγαινε. Η γυναίκα ήταν άρρωστη. Και τόσο δρόμο, μιλάμε για χιλιόμετρα. Κουράστηκε και έπεσε. Έπεσε, λιποθύμησε. Είχε πυρετό. Πέφτει κάτω. Από ένα ρητάκι μου λέει: να έρθω τουλάχιστον να σου φτιάξω που είναι γιορτή, ελάσου αύριο. Να μην είναι το μοναστήρι έτσι, να ποτίσω και τα βασιλικά. Έπεσε κάτω. Όταν συνήρθε, βρέθηκε στο μοναστήρι απ' έξω, το σταμνί γεμάτο και όλα καλά. Γιατί του είπαν: πάρε με να σου το τελειώσω και μετά ό,τι θέλεις κάνουμε. Άλλη μια φορά, όταν ξεκίνησαν να χτίζουν το μοναστήρι, ήταν οι μαστόροι, προσπαθούσαν θέλαν να πάρουν υλικά και δεν μπορούσαν να τα πάρουν τα υλικά. Δεν είχαν μουλάρια. Γιατί ήθελε μουλάρια εκεί να πατήσουν, ήταν κακό τράχαλος ο δρόμος, όλο πέτρα. Και όπως χτίζανε, λέγανε μεταξύ τους έτσι μαστόροι και ο ιερέας τότε της εκκλησίας εκεί. Να είχαμε λέει κανένα μουλάρι τώρα, τι καλά που θα ήταν να μπορούμε να μεταφέρουμε τα υλικά, ας πούμε, τσιμεντόλιθα, πράγματα, υλικά, ασβέστες. Περνούσε ένα καράβι που ερχόταν από την Αίγυπτο, στα νυχτά, εκεί από τη Σύνη, γιατί έρχονταν από κάτω. Και πιάνει μια φουρτούνα, μια θαλασσοταραχή, ένα κακό. Είχανε φορτίο βαρύ μέσα στο καράβι. Όμως περνούσαν λοιπόν, βλέπουν απέναντι το φως και ένα αμυδρό φως, ένα καντιλάκι που φαινόταν μέσα στο σκοτάδι. Λέει ο καπετάνιος: να, λέει, βλέπουμε και ένα φως, λέει, να πάμε τουλάχιστον να ράξουμε να πέρασε η θαλασσοταραχή. Ήτανε Τούρκος, μουσουλμάνος. Να περάσει η θαλασσοταραχή, να μπορέσουμε να φτάσουμε το φορτίο μας εκεί που πρέπει να πάμε. Φτάνουμε λοιπόν. Μπάρα μας πέλασε. Καλώς την, έλα κουμπάρα μου, έλα αγάπη. Να κούρτουλα μου. Καλώς ήρθατε, πώς περάσατε? Πολύ καλά. Πώς σας φάνηκε? Πολύ ωραία. Α, βίντεο έκανε ο άνθρωπος. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πώς πέρασες? Ωραία, σου άρεσε? Σου πάρε τι κάνεις? Έλα βρε κουμπάρα, τι θα γίνει με σένα. Έλα παιδί μου. Ναι, πολύ δουλεύεις, Μαρία. Να το ολοκληρώσουμε. Να ολοκληρώσουμε, ναι, με το... Ναι. Φτάνοντα λοιπόν το καράβι, φτάσανε στο λιμανάκι εκεί, κατεβήκανε κάτω. Λέει: βρε, λέει, τι μέρος είναι εδώ πέρα, ρώτησε τώρα ο Τούρκος. Λέει: να φτιάχνουμε το μοναστήρι του ταξιάρχη. Και εμείς, λέει, αυτός, λέει, Άγιος, λέει, μας έσωσε, λέει, μας έφερε εδώ μέσα και γλιτώσαμε, τα πνιγόμαστε στη θάλασσα. Να του κάνουμε ένα δώρο, τι να του κάνουμε δώρο, μπρε, του λέει, αυτός δυνατός Άγιος είναι. Λέει: είναι ο ταξιάρχης, ο Αρχάγγελος, φτιάχνουμε το μοναστήρι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Τι δώρο θέλετε να κάνουμε? Λέει: τι δώρο να μας κάνετε? Λέει: ξέρω τι έχετε, εσείς τι έχετε να δώσετε, τι θέλετε? Λέει: έχουμε μουλάρια μέσα, το φορτίο μας. Μουλάρια αραβικά, τα αραβικά. Που χρειαζόταν. Μουλάρια, λέει. Θα σας δώσουμε τα μουλάρια, πάρτε τα. Τα μουλάρια που χρειαζόντουσαν και τα πήρε ο ίδιος ο ταξιάρχης μπροστά. Ναι. Τι άλλο πρέπει να πούμε για να πιστέψουμε? Αυτή είναι η αγάπη του Χριστού μας. Και κάτι τελευταίο για να ολοκληρώσουμε. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ κρατάει με το δεξί το σπαθί και με το αριστερό Ένα μωρό. ένα μωρό. Η ψυχή μας. Είναι η ψυχή μας. Η ψυχή μας είναι ένα μωρό παιδί. Κάτω Το είναι. σπαθί. Το σπαθί είναι που χτύπησε τη ρομφαία για να σταματήσει το στόμα είναι καλός. Δεν είναι αυτό? Από ό,τι λένε. Δεν έπρεπε να ρωτήσω τον προηγούμενο. Έγινε. Σας ευχαριστώ πάρα Και πολύ. εμείς ευχαριστούμε. Υγεία και ευλογία. Υγεία και ευλογία. Υγεία και ευλογία.